Δεν τρέπεσαι λίγο! Βρωμιάρη! Ελάτε εδώ να Βρωμιάρη! Πήγε και μας τράβηκε στην αστυνομία να μας χωρίσει. Την έχω σπουδάσει, κομμωτική! Είναι κομμότρια είναι! Την αγαπάτε την κόρη σας? Δεν θα την έκανα κομμότρια να της δώσω τη χρυσή χτένα και το χρυσό ψαλίδι! Μέχρι που θες την Ελλάδα, τη φώναγες και ροφιάνα. Πού είναι το στεφανοχάρτη σου? Το στεφανοχάρτη σου πού είναι? Γιατί έβρισες το παιδί όμως? Είσαι και εσύ, έμαθε τα ψέματα! Ναι, να λέγονται ψέματα δεν έλεγα! Έμαθε ψέματα και τις απατανίες και την απατανία... Από πού? Και την απατανία... Για αποτενία που έβρισες το παιδί! Ποιο παιδί? Πήγατε να ρωτήσετε, εάν πήγα εκεί αυτό ή όχι. Κατάλαβε το, δεν θέλω να με ενοχλάς! Που τα είχα ξεχάσει, που δεν ήξερα που πήγαν τα 4 μου πόδια!